Υπάρχει μια γλώσσα που μιλιέται με χορδές και χρώματα. Μια συζήτηση ανάμεσα σε ένα μπουζούκι και ένα πινέλο. Κάθε Παρασκευή, αυτή η συζήτηση γίνεται δική σας. Η ζωγραφιά δίνει φωνή στα ρεμπέτικα και τα λαϊκά. Ακούστε μας. Από δύο κόσμους. Στο Κρήτη Ράδιο της Μελβούρνης. Και στον Free Angel 89, 8 κάθε Παρασκευή στις 3 το μεσημέρι.